Σεβασμιότατε Πάτερ και Δέσποτα, Πανουσιολογιότατε Πατέρα Ιερόθεε, Ερεσιμότατε, Σεβαστοί Πατέρες, συνάδελφοι στην τοπική αυτοδιοίκηση, κυρίες και κύριοι, κύριε Γενική Γραμματέα, Γενικής Γραμματείας Δημοσίων Έργων, με τη χάρη του Αγίου Θεού, αξιωνόμαστε σήμερα να πραγματοποιούμε τα εγγένεια της αναγέννησης του Ιερού Ναού της Ζωοδόχου Πηγής, της Βαλουπιώτισσας, από την πόλη, την ευλογημένη Ετάλοφο, την Κωνσταντινούπολη, αυτού του ιστορικότερου και παλαιότερου Ιερού Ναού, όχι μόνο των Ανδρολογίκων, αλλά και ενός εκ των Ιερών Ναών όλης της Θεσσαλονίκης. Αξίζουν τα πλέον ειλικρινή και εκ βάθους καρδίας συγχαρητήρια προς όλους όσους συνεργάστηκαν, κοπίασαν, προσέφεραν για να βρισκόμαστε σήμερα ενώπιον αυτής της ολοκλήρωσης των εργασιών της αναγέννησης και του εξοραϊσμού του Ιερού Ναού, ενός θεάριστου έργου προς τιμή και δόξα του Θεού και της υπεραγίας Θεοτόπου της Ζωοδόχου Πηγής και Οδηγήτριας, της μητέρας όλων μας και προστάτητος του ευλογημένου αυτού τόπου, της κυρίας της Επταλόφου. Πρωτίστως όμως οφείλουμε όλοι μας να εκφράσουμε τις ευχαριστίες μας προς τον Αντούραστο και από ένθερμο ζήλο εμπνευσμένο προϊστάμενο της Ζωοδόχου Πηγής στον Πατέρα Ιερόθεο, ο οποίος από την πρώτη στιγμή εργάστηκε προς όλες τις κατευθύνσεις μαζί με τους άξιους συνεργάτες του, κληρικούς και λαϊκούς, ούτως ώστε σήμερα να γινόμαστε θεατές αυτού του έργου που αποτελεί πραγματικό στολίδι και κόσμημα, όχι μόνο για το Δήμο μας, αλλά και για ολόκληρη τη Θεσσαλονίκη. Όταν το 1922 εγκαταστάθηκαν οι πρώτοι πρόσφυγες στην Επτάλοφο, προερχόμενοι κυρίως από την Κωνσταντινούπολη, την Αδριανούπολη, τον Πόντο και την Μικρά Ασία, και έκτισαν τον πρώτο Ιερό Ναό του 1927-1928 έως και σήμερα, το 2014, ο ιστορικός αυτός Ιερός Ναός πέρασε από αρκετές φάσεις αναγέννησης, συντηρήσεων, επεκτάσεων, εξοραϊσμών, αλλά και από πολλές περιπέτειες, προβολές εμποδίων, κινδύνους πυρκαγιών, φθορές, από παλιές κακοτεχνίες, από υγρασίες και άλλα. Όμως, με τη χάρη του Θεού, την προστασία και την σκέπη της Παναγίας μας και την αδάμαστη θέληση, την αγάπη και την προσφορά όλων των ενωριτών και των ιεραρχικώς προϊσταμένων, σήμερα είμαστε θεατές αυτού του έργου που αποκατατώθηκε με υλικά, σχέδια και εργασίες σύγχρονης αρχιτεκτονικής ναοδομίας, τηρώντας την παραδοσιακή γραμμή. Είναι ένας πολύ όμορφος ναός σεβασμιότατος. Ως δήμαρχος Ανδρολογίκων Μενεμένης, αλλά κυρίως ως ενορίτης αυτής της ιστορικής καινορίας της Ζωοδόχου Πηγής, αισθάνομαι αφάνταστα συγκινημένος και ευχαριστώ τον Θεό και την υπεραγία Θεοτόκο που αξιώνει όχι μόνο εμένα, αλλά όλους τους συνενορίτες και συνδημότες να είμαστε παρόντες στη σημερινή τελετή της ανάμνησης των εγγενείων του Ιερού Ναού. Σεβασμιότατα, ως μικρή ένδειξη αγάπης προς την ενορία μας και ως ενθύμιο παντοτινό προσφέρω διημών σήμερα στον Ιερό Ναό ως θυμίαμα και ευλογία της οικογένειάς μου, μία χρυσοκέντητη εικόνα της Ζωοδόχου Πηγής, ακριβές αντίγραφο αυτής της εικόνας που πρόσφερα στον οικουμενικό μας Πατριάρχη κύριο Βαρθολομαίο κατά την πρόσφατη επίσκεψή του στο Δήμο μας. Εύχεστε σεβασμιότατα, εύχεστε πατέρες, η Παναγία να μας σκέφτει και να μας οδηγεί στη ζωή μας. Οι ψυχές όλων των κεκοιμημένων εφημερίων, ιερέων, πατέρων, μητέρων, συγγενών μας, προσφύγων, που είναι μέλη πλέον της τριαβέρουσας Εκκλησίας, σήμερα αγάλλονται και χαίρονται οι ψυχές τους για το έργο αυτό της αναγέννησης του Ιερού Ναού. Όλοι εμείς τους ευχαριστούμε και προσευχόμαστε για την ανάπαυση των ψυχών τους. Δόξα στον Άγιο Θεό. Η Παναγία να μας έχει υπό τη σκέπη της. Σεβασμιότατα, σας ευχαριστούμε θερμά και για έναν άλλο λόγο, γιατί πάντοτε στέκεστε στο πλευρό μας σε όλα τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε οι Δήμοι. Ευχόμαστε ο Κύριος, πρεσβείας της Κυρίας Θεοτόκου,
να σας χαρίσει την κατάφου υγεία, ψυχική και σωματική, για να διαπημένετε το ποιμνιό σας όλους εμάς. Σεβασμιότατε, αγαπητοί μου κυρίες και κύριοι, ή και η πόλη και άλλο, ου και άλλο. Ζει η ανάμνηση, το πνεύμα, η παράδοση, ο πολιτισμός και η ομορφιά της. Όλα αυτά που έρχονται από τη σκλαβωμένη πρωτεύουσα του γένου μας, την ευλογημένη Κωνσταντινούπολη, την πρωτεύουσα του κράτους, του πρώτου πιστεύσαντος στον Δεσπότη Χριστόν. Συν της άλλης, αυτό καταδεικνύει η σημερινή γιορτή. Σας ευχαριστούμε.